My Running Shoes Rotation, όπως λένε και στο χωριό μου δηλαδή. Δηλαδή θα δούμε, με λίγα λόγια, κάτι διαφορετικό σήμερα. Θα δούμε ένα βίντεο με τα παπούτσια με τα οποία τρέχω. Για ξεκίνημα να σας πω ότι δεν είμαι κανένας μαραθωνοδρόμος. Άντε να πάμε στα 10 χιλιόμετρα. Έχουμε έτσι μια καλή ροή στα τρεξίματά μας. Επειδή μας αρέσουν και πολύ τα sneakers και τα παπούτσια γενικότερα, έχουμε και αρκετά μεγάλη γκάμα στο rotation για τα running shoes. Και φυσικά θα ξεκινήσουμε πρώτα με unboxing, η τελευταία παραλαβή που κάναμε σε running shoe. Το packaging, όπως βλέπουμε, είναι, ας μην το αυτό, ASICS είναι το παπούτσι, εντάξει, το ξέρουμε. Ένα κουτάκι από πάνω έτσι να τα προστατεύσει λίγο καλύτερα, δεν θα πέσουν και έξω τα καράβια μας, αλλά τέλος πάντων ας ανοίξουμε αυτό να δούμε τι περιέχει. Λοιπόν, μας αρέσει η ASICS γενικά στα running shoes. Κάτσε τώρα για να μας παιδέψει κιόλας αυτό εδώ. Θα παλέψουμε λίγο εδώ μόνοι μας. Λοιπόν, αυτό το παπούτσι, η αλήθεια είναι ότι στο rotation το running shoes είναι, ας πούμε, στο top level μου από άποψη τιμής. Και ποιο είναι αυτό? Λατρεμένο παπούτσι, σε ιδιαίτερο χρώμα το πήραμε και όπως το βλέπω από κοντά παρά είναι ιδιαίτερο και μ' αρέσει όμως πάρα πολύ. Ποιο είναι αυτό? ASICS Gel Kayano 29, συγγνώμη, ASICS Gel Kayano 29 λοιπόν. Πολύ ωραίο, παιδιά, είναι το χρώμα. Δηλαδή τώρα εδώ για να καταλάβετε περίπου τι παίζει, είναι μαύρο με χρυσό και κόκκινη λεπτομέρεια, έχει και λίγο λευκό εδώ. Είναι πολύ ωραίο, μ' αρέσει πάρα πολύ, παιδιά. Θα μπει και αυτό στο rotation στα running shoes, είναι στην top κατηγορία. Αυτό είναι το Gel Kayano λοιπόν, η νέα μας παραλαβή και το unboxing που κάναμε. Θα δούμε τώρα τα υπόλοιπα, δεν είναι λίγα. Να ξεκινήσουμε με το πιο αγαπημένο μας για τρέξιμο έξω στο δρόμο, Nova Blast 3. Έχουμε κάνει κάποια χιλιομετράκια με αυτό και είμαστε πολύ ικανοποιημένοι. Nova Blast 3 λοιπόν, ASICS και αυτό. Και αφού είμαστε στην ASICS, να κλείσουμε τη συγκεκριμένη εταιρεία με το Noosa Try 14. Υποτίθεται είναι για τρίαθλο αυτό. Όχι, τρίαθλο δεν κάνουμε, τουλάχιστον προς το παρόν, και νομίζω και στο μέλλον δεν θα κάνουμε τρίαθλο. Σε πολύ ωραίο χρωματάκι και αυτό πολύ ελαφρύ και πάρα πολύ καλό παπούτσι. Είχαμε και παλιότερα Noosa, δεν θυμάμαι όμως ποιο μοντέλο ήταν. Πάμε τώρα στο επόμενο που μου αρέσει πάρα πολύ, αυτό για ταρτάν όμως, δηλαδή για γήπεδα. Μ' αρέσει πιο πολύ να τρέχω με αυτό το παπούτσι. Είναι το Hoka Mach 5 και αυτό σε πολύ ωραία χρώματα. Πολύ ωραίο παπούτσι, πολύ ελαφρύ, πολύ άνετο. Μιλώντας για άνεση, θα περάσουμε σε αυτό το Mizuno. Είναι το Wave Inspire 18. Τι γίνεται, αυτό το παπούτσι το έχω πάρει μισό νούμερο παραπάνω, γιατί ήθελα στα 10 χιλιόμετρα όταν τρέχω να έχει λίγο άνεση στο πόδι. Η αλήθεια είναι ότι παρόλο που είναι υπερβολικά άνετο παπούτσι, είναι εκπληκτικό στο να το περπατάς, στο να πας γυμναστήριο ή να κάνεις, ξέρω εγώ, διάδρομο στο γυμναστήριο. Έξω στο δρόμο δεν μου βγάζει τόση εμπιστοσύνη στο πάτημα. Ίσως επειδή είναι μισό νούμερο μεγαλύτερο. Ουσιαστικά αυτά που είδαμε τώρα είναι τα βασικά μου παπούτσια για τρέξιμο. Θα πάμε τώρα όμως να δούμε και κάποια τα οποία τα έχω περισσότερο διάστημα και τα έχω τρέξει αρκετά και αυτά. Θα τα δούμε μαζί τα δύο επόμενα. Είναι η εξέλιξη, αυτό είναι το πιο παλιό, αυτό είναι το πιο καινούριο. Είναι τα Nike Miller React. Αυτό είναι το Nike Miller React 1 και αυτό είναι το 3. Έχουν δουλέψει αρκετά αυτά και σε τρέξιμο και σε περπάτημα και σε γυμναστήριο. Να σας πω την αλήθεια, το React το 1 μου άρεσε πιο πολύ από το React το 3. Δεν μιλάω για τα χρώματα, μιλάω γενικά σαν παπούτσι, στο πάτημά του. Είπαμε στην αρχή για το τι λένε στο χωριό μου. Να πούμε και πάλι κάτι που λένε στο χωριό μου και είναι
το Honorable Mention. Τι είναι αυτό, θα σας δείξω δύο παπούτσια, ίδια είναι σε άλλο χρώμα, μου αρέσουν πάρα πολύ, τα έχω τρέξει και αυτά, πλέον δεν τα τρέχω, τα έχω πιο πολύ για βόλτες, Ultra Boost DNA 5.0 σε αυτό το εκπληκτικό πράσινο με παραλλαγή λίγο πάνω και στο κλασικό μαύρο με λευκό. Αυτά όλα λοιπόν που είδατε ήταν τα παπούτσια μου για τρέξιμο, Running Shoes Collection δηλαδή. Σύντομα θα είμαστε μαζί με νέο βίντεο.